Τραβιέσαι με συγγενείς. Ναι, εσύ σε βλέπω. Πρόσεξε μόνο διότι με το άρθρο 345 του ποινικού μας κώδικα και το έγκλημα των γενετήσιων πράξεων μεταξύ συγγενών, γενετήσιες πράξεις μεταξύ συγγενών εξαίματος ή από υιοθεσία, ανιούσας ή κατιούσας γραμμής και μεταξύ αμφιθαλών ή ετεροθαλών αδερφών τιμωρούνται ως προς τους ανιώντες με κάθριξη από 5 έως 10, ως προς τους κατιόντες με φυλάκιση από 10 ημέρες έως 5 έτη και μεταξύ αδερφών με φυλάκιση έως 2 έτη. Μάλιστα, γενετήσιες πράξεις μεταξύ αδερφών και συγγενών κατιούσας γραμμής δύναται να κριθούν ατιμόρυτες, υπάρχει λόγος δυνητικής αφέσεως της ποινής. Επιπλέον θα πρέπει να υπάρχει δόλος, αν έχεις πραγματική πλάνη, αγνοείς δηλαδή στοιχείο της αντικειμενικής υποστάσεως, δηλαδή τη συγγένεια, τότε δεν τιμωρείσαι, διότι το έγκλημα δεν τιμωρείται από αμέλεια και αποκλείεται ο δόλος και το έγκλημα είναι ιδιόχειρο, οπότε αν βάζεις μεταξύ τους συγγενείς να το κάνουν ενώ δεν ξέρουν ότι είναι συγγενείς, εσύ θα πας για ηθικός αυτούργος και όχι έμεσος αυτούργος και αυτοί φυσικά δεν τιμωρούνται. Να διαβάζεις το δικαστικό γράψει το κακό, να ξέρεις δικαιωματική υποχρέωση και να προσέχεις.